Γεια σας παιδιά, είμαι η Αντιγόνη και είμαι 9 χρονών. Εγώ είμαι ο Μάριος και είμαι 6 χρονών. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα μουσικό όργανο που μπορούμε να φτιάξουμε με υλικά του σπιτιού. Άρα δείξτε το. Αυτό το όργανο είναι και τύμπανο και μαράκα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε θα είναι μία κονσέρβα, ένα ψαλίδι, ένα χαρτί κομμένο στο μήκος και το πλάτος της κονσέρβας, 2 ξυλάκια κατά προτίμηση του κινέζικου φαγητού, πετρούλες, όχι πάρα πολλές, γόμα, πινέλο και μπαλόνι. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτα βάζουμε μπόλικη γόμα πάνω στο χαρτό. Τώρα βάζουμε το χαρτόνι πάνω στην κονσέρβα. Τώρα βάζουμε μέσα στο τενεκεδάκι τις πετρούλες. Πρώτα παίρνουμε τον μπαλόνι. Κόβουμε το κάτω μέρος του μπαλονιού, εγώ το έκοψα ήδη. Και το βάζουμε έτσι. Μόλις το βάλουμε, βάζουμε το λαστιχάκι για να είμαστε σίγουροι πως θα μείνει. Μόλις βάλουμε το λαστιχάκι μας, μπορούμε να ξεκινήσουμε να τα διακοσμούμε. Εγώ θα βάλω πεταλουδίτσες. Αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι υλικό θέλετε για να το διακοσμήσετε. Κολλούμε τα στολιδάκια μας πολύ καλά για να μην βγαίνουν.
Τώρα τελειώσαμε τη διακόσμηση του τύμπανου μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτή η κατασκευή και τώρα θα σας δείξουμε πώς ακούγεται. Αυτό ήταν ένα επεισόδιο πώς να φτιάξουμε ένα όργανο με υλικά του σπιτιού. Αντίο! Αντίο!